Θα μπορούσα, κύριε Αντιδήμαρχε, να προσθέσω κάτι μέχρι να φτιαχτεί το μικρόφωνο του κύριου Κόντου. Ναι, πες το μου. Στο αίτημα, θα ήθελα αν μπορώ τώρα να το παρουσιάσω και εδώ το τελευταίο μέρος του αιτήματός μας αφορά για μια καινοτόμο ψηφιακή ταμπέλα, η οποία δεν ξέρω αν τη βλέπετε αυτή τη στιγμή. Δεν τη βλέπω. Αυτό λοιπόν είναι μια προσπάθεια που κάναμε πέρσι, αλλά επειδή την παρουσιάσαμε καθυστερημένα, γι' αυτό πιστεύω δεν υλοποιήθηκε. Αυτή είναι μια ψηφιακή ταμπέλα, η οποία προτείνουμε να τοποθετηθεί κάπου κεντρικά στην πλατεία της πόλης μας. Αυτή ουσιαστικά δείχνει το δίκτυο κινδύνου που εκδίδει η πολιτική προστασία καθημερινά για την επόμενη ημέρα. Αυτό που ζητάμε εμείς από εσάς είναι να λάβετε το κόστος, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό μπροστά στο όφελος που προσφέρει στους δημότες, περίπου στα 1.500 ευρώ. Και από πλευράς μας εμείς έχουμε εξασφαλίσει όλη την τεχνογνωσία και έχουμε την ευθύνη της ενημέρωσής της. Αυτό γίνεται απομακρυσμένα μέσω application. Οπότε καθημερινά στην πλατεία ο δείκτης αυτός θα δείχνει πού βρίσκεται την ίδια ημέρα η πόλη μας και ο νομός Μεσσηνίας. Στην κατηγορία 5 που θα γυρίζει ο δείκτης θα υπάρχει και ένα σχετική φωτεινή ένδειξη, γιατί όπως γνωρίζουμε ο χάρτης κινδύνου βγαίνει από τις 12 η ώρα το μεσημέρι και ισχύει για την επόμενη μέρα. Οπότε θα έχει και μια μικρή ηχητική ένδειξη ή κάποιο παλόμενο φωτιστικό. Αυτή η ταμπέλα λοιπόν χρειάζεται παροχή ρεύματος και ίντερνετ. Εάν κρίνετε ότι θα συμβάλλει και θα ενημερώνει τους πολίτες, πολύ ευχαρίστως να το συζητήσουμε και να σας παρουσιάσουμε τη μελέτη. Ευχαριστώ για το πρόσθετο του χρόνου. Εμείς ευχαριστούμε. Ήδη έχει καταγραφεί το παρόν, το κοιτάμε και θα σας ενημερώσουμε γι' αυτό.